Στην Κύπρο υπάρχει ένας δήμαρχος με δημοτικούς συμβούλους και δημότες, αλλά ουσιαστικά χωρίς δήμο. Πρόκειται για τον δήμαρχο του κατεχόμενου Καραβά στην Βόρεια Κύπρο, ο οποίος μαζί με τους σκορπισμένους στα πέρατα της γης δημότες του απότισε σήμερα φόρο τιμής στους Χανιώτες που πολέμησαν μαζί με τους Κύπριους στην διάρκεια της τουρκικής εισβολής. Όμως το τι συμβαίνει με το Δήμο Καραβά το εξηγεί ο ίδιος ο δήμαρχος Ιωάννης Παπαϊωάννου. Ο Καραβάς της Κύπρου, μια σκλαβωμένη κομμόπολη στα βόρεια παράλια δίπλα από την πόλη της Κερίνιας, είχε την τραγική τύχη, ατυχία να έχει εκεί τους Τούρκους εισβολείς στις 20 του Ιούλη του 1974. Οι μάχες κράτησαν μέχρι τις 8 Αυγούστου και μεγάλη μας περηφάνεια τονίζουμε το γεγονός ότι επικεφαλής ενός λόχου στον Καραβά της Κύπρου ήταν ένας ανθιπολοχαγός έφεδρος από τα Χανιά της Κρήτης, ο Σταύρος ο Πιτσάκης, ο οποίος έπεσε στο πεδίο της μάχης. Είναι με ξεχωριστή συγκίνηση, όπως έχω πει, που βρισκόμαστε εδώ μια μεγάλη αντιπροσωπεία από τον κατεχόμενο Δήμο του Καραβά για να τονίσουμε αυτή τη μεγάλη ιστορική σημασία που προσδίδουμε στις θυσίες των ηρώων μας και να αποδώσουμε ένα ίστατο φόρο τιμής σε όλους τους νεκρούς και τους αγνοούμενους της τουρκικής εισβολής του 1974. Με την ευχή ότι σύντομα ο ήλιος της ελευθερίας θα ανατείλει σε όλες την κατεχόμενη Κύπρο μας. Πώς είναι οι κάτοικοι του Δήμου σας? Οι κάτοικοι του Δήμου Καραβά είναι 4.000 και είναι σκορπισμένοι στις ελεύθερες περιοχές της Κύπρου και σε χώρες του εξωτερικού όπως και στην Ελλάδα, στην Αγγλία, στην Αυστραλία, στην Αμερική. Και προσπαθούμε να συντονίσουμε αυτές τις πρωτοβουλίες. Ο κατεχόμενος Δήμος έχει αυτή την αποστολή να συνδέσει τους σκορπισμένους κατοίκους δημότες και να κάνει κάποιες δραστηριότητες που να συντηρούν τη μνήμη και να ενισχύουν αυτό το πόθο της επιστροφής στα κατεχόμενα μέρη μας. Τους Κύπριους υποδέχτηκαν οι αντιδήμαρχοι Χανίων Βαγγέλης Σαματάς και Νίκος Αγγελάκης. Με μεγάλη χαρά αλλά και συγκίνηση υποδεχόμεθα το δήμαρχο και τους δημότες Καραβά, ενός δήμου που είναι στα κατεχόμενα, είναι από τους πρώτους δήμους που δέχτηκαν τη μανία και τον πόλεμο από τον Ατήλα. Παρόλο το ότι είναι στα κατεχόμενα και εδρεύει στα διάφορα μέρη του κόσμου με έδρα τη Λευκοσία, έχει καταφέρει να διατηρεί πολιτιστική και οτιδήποτε άλλη δραστηριότητα και διατηρεί άσβεστη τα έθιμα, τα ήθη και την επιθυμία να επιστρέψουν πίσω στην έδρα τους. Στην εκδήλωση παρευρέθηκε ο αδελφός του έφεδρου ανθιπολοχαγού Σταύρου Μπιτσάκη, ο οποίος εξέφρασε το παράπονό του γιατί ακόμη δεν έχει δημιουργηθεί κάποιο μνημείο για τον πεσόντα στην Κύπρο αδελφό του. Οι Κύπροι πάντως του έδωσαν ένα βιβλίο που εξιστορεί τα γεγονότα του 1974 στην περιοχή και στο οποίο υπάρχει και φωτογραφία του Σταύρου Μπιτσάκη. Ακολούθησε επιμνημόσυνη δέηση και κατάθεση στεφάνων στο Ηρώ, ενώ αμέσως μετά, με σεμνότητα και συγκίνηση, όλοι μαζί απήγγειλαν τον εθνικό ύμνο. Απ' τα κόκαλα βγαλμένοι των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένοι χέρο-χέρ ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένοι χέρο-χέρ ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένοι χέρο-χέρ